Δεν μπορείς να ζωγραφίσεις σωστά αυτόν που αγαπάς. Ισχύει. Έχετε δει στο TikTok που κυκλοφορεί το λεγόμενο Artist Cares? Έχετε σκεφτεί ποτέ γιατί υπάρχει και τι είναι? Η ίντερνετ εκδοχή λέει ότι όσο περισσότερο αγαπάς έναν άνθρωπο, τόσο δυσκολότερο είναι να τον ζωγραφίσεις πιστά όπως είναι στην πραγματικότητα. Στην ουσία πιο απλουστευμένα είναι αυτό που λέμε ότι η αγάπη τυφλώνει. Αυτό φυσικά δεν είναι ούτε κάποιος επιστημονικός νόμος, ούτε πραγματική κατάρα. Αλλά πίσω από αυτό το μύθο υπάρχει ένα πολύ ενδιαφέρον ψυχολογικό φαινόμενο. Δεν βλέπουμε απλώς ένα πρόσωπο, βλέπουμε τον άνθρωπο. Και αυτά τα δύο δεν είναι ακριβώς το ίδιο. Μάλιστα, πολλές φορές δεν είναι καθόλου το ίδιο. Όταν ζωγραφίζεις έναν άγνωστο, βλέπεις κυρίως σχήματα. Αν σου δώσω το πρόσωπο ενός άγνωστου ως μοντέλο, θα δεις πολύ αντικειμενικά τις αποστάσεις. Π.χ. οι αποστάσεις ανάμεσα στα μάτια, η απόσταση της μύτης με το στόμα. Ο εγκέφαλος σου μπορεί να λειτουργήσει σχετικά αναλυτικά. Αν όμως ζωγραφίσεις τη μητέρα σου, το σύντροφο σου, το φίλο σου ή το παιδί σου, υπάρχει τεράστια επιπλέον πληροφορία. Δεν βλέπεις απλώς ένα ζευγάρι μάτια, βλέπεις τον άνθρωπο που ξέρεις. Και αυτό αλλάζει την αντίληψή σου. Επίσης, το πρόσωπο είναι το πιο φορτισμένο αντικείμενο που βλέπουμε. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος είναι εξαιρετικά ευαίσθητος στα πρόσωπα. Δεν αντιμετωπίζουμε ένα πρόσωπο όπως θα αντιμετωπίσουμε ένα αντικείμενο. Για να ζωγραφίσεις ένα πρόσωπο πιστά, χρειάζεται να παρατηρήσεις τι πραγματικά βλέπω, αλλά ο εγκέφαλος σου σκέφτεται συχνά ποιον βλέπω. Και εκεί δημιουργείται η σύγχυση. Και εδώ υπάρχει ένα καταπληκτικό φαινόμενο. Το φαινόμενο looks right but doesn't look like them. Αυτό το έχουν βιώσει πάρα πολλοί καλλιτέχνες και το βιώνω και εγώ προσωπικά όταν προσπαθώ να κάνω προσωπογραφίες. Γι' αυτό πολλές φορές όταν με ρωτάει κάποιος, μπορείς να με ζωγραφίσεις? Ειλικρινά δεν ξέρω τι να απαντήσω. Να κοιτάς το έργο και να σκέφτεσαι, ξέρεις τι, οι αναλογίες είναι σωστές. Αλλά γιατί δεν μοιάζει? Γιατί η αναγνώριση ενός προσώπου δεν εξαρτάται μόνο από μεμονωμένα χαρακτηριστικά. Μερικές αλλαγές στις σχέσεις μεταξύ των χαρακτηριστικών μπορούν να κάνουν ένα πρόσωπο να φαίνεται εντελώς διαφορετικό. Για παράδειγμα, αυτό που λέγαμε πριν με τις αναλογίες. Εάν αλλάξει τις αναλογίες, π.χ. ανάμεσα στα μάτια και είναι 2 χιλιοστά μεγαλύτερη ή 1 χιλιοστό μικρότερη, ή η αναλογία ανάμεσα σε μύτη και στόμα ή σε αυτί, μάτι, whatever. Και ξαφνικά έχεις έναν άνθρωπο σωστά ζωγραφισμένο, αλλά δεν είναι ο συγκεκριμένος άνθρωπος. Κάτι άλλο παράξενο, μπορεί να διορθώνεις το πρόσωπο, αλλά να το κάνεις να μοιάζει λιγότερο. Οι άνθρωποι έχουν ασυμμετρίες. Σχεδόν κάθε πρόσωπο δεν είναι απόλυτα συμμετρικό. Όταν αγαπάμε κάποιον, έχουμε δημιουργήσει μια πολύ σταθερή εσωτερική εικόνα για το πρόσωπό του. Και μπορεί να μην έχουμε συνειδητοποιήσει ποτέ τις μικρές ασυμμετρίες που μπορεί να έχει. Όταν ζωγραφίζουμε, υπάρχει πάντα ο πειρασμός να κάνουμε λίγο πιο συμμετρικά τα μάτια, λίγο πιο μικρή τη μύτη, λίγο πιο τέλεια τα αυτιά, λίγο πιο... γενικά λίγο πιο. Και τότε συμβαίνει το εξής παράδοξο. Τον κάνεις πιο όμορφο, αλλά λιγότερο ίδιο. Επίσης έχουμε την ιδανικοποίηση. Εδώ μπαίνει πλέον πολύ έντονο το συναίσθημα. Όταν αγαπάς κάποιον δεν σημαίνει απαραίτητα ότι αναγνωρίζεις το πρόσωπό του, συχνά το ιδανικοποιείς. Όχι απαραίτητα συνειδητά. Πολλές φορές κάποιος μπορεί να έχει ένα χαρακτηριστικό στο πρόσωπό του, π.χ. μια ηλιά, ή ένα σημάδι, και δεν μπορείς να αναγνωρίσεις την ώρα που το ζωγραφίζεις το πόσο έντονο ή όχι πρέπει να το κάνεις. Επίσης, η μνήμη δεν είναι φωτογραφία. Όταν κλείσεις τα μάτια και φαντάζεσαι το πρόσωπο που αγαπάς, νομίζεις ότι τον βλέπεις. Αλλά αν προσπαθήσεις να ανακαλέσεις τη μνήμη σου ακριβώς τα χαρακτηριστικά του, θα διαπιστώσεις ότι δεν υπάρχει τόση λεπτομέρεια όσο νομίζεις. Η μνήμη κρατάει περισσότερο την ταυτότητα και την ουσία, παρά μια τέλεια οπτική καταγραφή. Υπάρχει επίσης το συναισθηματικό βάρος. Αυτό είναι ίσως το πιο ανθρώπινο κομμάτι της θεωρίας. Αν ζωγραφίσεις έναν άγνωστο και αποτύχεις, δεν έγινε κάτι. Αν ζωγραφίσεις κάποιον που αγαπάς και δεν αποτυπώσεις πιστά αυτή την εικόνα, μπορεί να νιώσεις ότι ξέρεις τι, απέτυχα να αποτυπώσω αυτόν τον άνθρωπο. Και αυτό για έναν καλλιτέχνη είναι πολύ πιο βαρύ. Ειδικά αν ο πίνακας έχει συναισθηματικό σκοπό. Για παράδειγμα, αν είναι δώρο. Γι' αυτό η Artist Cares έχει μια ποιητική αλήθεια. Δεν είναι ότι υπάρχει κάποια μεταφυσική δύναμη ή κάποια κατάρα που δεν αφήνει τον καλλιτέχνη να ζωγραφίσει τον άνθρωπο που αγαπά. Είναι ότι η αγάπη δημιουργεί μια τεράστια απόσταση ανάμεσα στο πρόσωπο που βλέπεις και στον άνθρωπο που αναγνωρίζεις. Βέβαια, μερικοί ισχυρίζονται ότι μπορεί να υπάρξει και το αντίθετο. Δηλαδή, ακριβώς επειδή αγαπάς κάποιον, να μπορείς να τον ζωγραφίσεις καλύτερα. Δεν μου έχει τύχει προσωπικά, αλλά λέμε τώρα. Όσα περισσότερα σημαίνει για σένα ένα πρόσωπο, τόσο περισσότερο κινδυνεύεις να ζωγραφίσεις την εικόνα που έχεις εσύ μέσα σου για αυτό το πρόσωπο, αντί για αυτό που πραγματικά βρίσκεται μπροστά σου. Και αυτή είναι, κατά τη γνώμη μου, η πιο όμορφη εκδοχή του Artist Cares. Γράψτε μου στα σχόλια τη δική σας γνώμη για τη συγκεκριμένη θεωρία,
τι άλλες θεωρίες θα θέλατε να δούμε παρέα και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο.